προς όλα τα τρία, προς όλα τα τρία, προς όλα τα τρία. Εδώ Ολυμπιαράδιο, Ολυμπιαράδιο, Ολυμπιαράδιο. Όσα διδάζονταν, δελτίο ενημέρωση εδώ. Της Δευτέρας, 1η Δεκεμβρίου, του Αρχηγείου Ελληνικού Σώματος Ελληνικής Ακτοφυλακής. Με θέμα, επενδύοντας την ανάπτυξη, θα πραγματοποιηθεί σήμερα στη Νέα Υόρκη το 16ο Ετήσιο Διεθνές Φόρουμ της Capital Link για την Ελλάδα με μήνυμα του Πρωθυπουργού Αντώνη Σαμαρά. Το φόρουμ θα συμμετάσχουν και θα μιλήσουν ο Υπουργός Ανάπτυξης και Ανταγωνιστικότητας Κώστας Κρέκας, κεντρικός ομιλητής κατά το μεσημεριανό γεύμα, ο Υπουργός Ναυτιλίας και Αιγαίου Μιλτιάδης Βαρδοτσιώτης, ο αναπληρωτής Υπουργός Οικονομικών Χρήστος Τσαϊκούρας και ο Υφυπουργός Περιβάλλοντος, Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής Ασημάκης Παπαγεωργίου. Κατά τη διάρκεια του φόρουμ, εκτός από το μαγνητοσκοπημένο μήνυμα του Πρωθυπουργού, θα προβληθεί και μήνυμα του νέου Αντιπροέδρου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, Γιώργη Κατάινερ. Εσείς, σύμφωνα με το πρόγραμμα, θα μιλήσουν ο εκπρόσωπος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, της Αποστολής στην Ελλάδα, Ρίση Γκογιάλ, στη Διαδικτυακή Σύνδεση από την Ουάσιγκτον, ο πρέσβης της Ελλάδος, ΙΠΑ, Χρήστος Παναγόπουλος, ο Διευθύνων Σύμβουλος του Ταμείου Ιδιωτικοποιήσεων, Πασχάλης, ο Πρόεδρος του Ταμείου Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας, Χρήστος Κλαβούνης, ο Διευθύνων Σύμβουλος του Enterprise Greece, SA, Στέφανος Ισαΐας και Αμερικανοί θεσμικοί επενδυτές, στελέχη επενδυτικών και εμπορικών τραπεζών, αναλυτές, διαχειριστές χαρτοφυλακίων, οικονομικοί σύμβουλοι, χρηματιστές και εκπρόσωποι εταιριών που δραστηριοποιούνται στην Ελλάδα. Για θέματα εξωτερικής πολιτικής θα ενημερώσει σήμερα ο Ευάγγελος Βενιζέλος, τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ, σε συνάντησή του στη 1 μετά το μεσημέρι στο Υπουργείο Εξωτερικών. Σε ερώτηση για τη συνάντηση του Αντιπροέδρου και Υπουργού Εξωτερικών Ευάγγελου Βενιζέλου με τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ, Αλέξη Τσίπρα, ο κύριος Παπαδημούλης επεσήμανε: είναι μια συνάντηση αυστηρά περιορισμένη σε θέματα εξωτερικής πολιτικής. Το Κυπριακό, οι ελληνοτουρκικές σχέσεις και άλλα θέματα, καθώς και τα προσεχή ταξίδια του Αλέξη Τσίπρα, καθιστούν θεσμικά αναγκαία αυτή τη συνάντηση. Τίποτε λιγότερο, τίποτε περισσότερο. Ο κύριος Τσίπρας δεν έχει καταλάβει ούτε που βρισκόταν η Ελλάδα, ούτε τι ξεπέρασε, ούτε που πηγαίνει. Τρομάζει τις αγορές και τους επενδυτές, αναπάρξει το πρόγραμμα. Εκβιάζει πρόωρες εκλογές, υπονομεύει τη δημοκρατία και τη σταθερότητα, κάνει το παν για να βυθίσει την πατρίδα μας στο πιο βαθύ σκοτάδι της ακυβερνησίας και του χάους. Απάντησε η κυβερνητική εκπρόσωπος Σοφία Βούλτεψη στην ομιλία του αρχηγού της αξιωματικής αντιπολίτευσης Αλέξη Τσίπρα στα Γιάννενα. Η κυρία Βούλτεψη με αιχμηρό τρόπο σχολίασε ακόμη ότι ο κύριος Τσίπρας θα μείνει στην ιστορία ως ο μόνος ευθυγός αντιπολίτευσης που τορπίλιζε μέχρι την τελευταία ώρα το μέλλον της ίδιας του της χώρας, γιατί είναι να βλέπει την καταστροφή της Ελλάδος ως προσωπική σανίδα σωτηρίας. Το σύνθημα του κυρίου Τσίπρα είναι «Γέα, πυρή, μισθήσω», κατέληξε. Μπορεί τα σκυλιά να ουρλιάζουν, αλλά το καραβάνι προχωρά, διεμήνυσε από τα Ιωάννινα ο Αλέξης Τσίπρας και εξαπέλυσε σκληρή επίθεση εναντίον της κυβέρνησης και της Τρόικας, τονίζοντας ότι σε μια παρατεταμένη επίδειξη απάνθρωπης αδιαφορίας, ότι δεν καταλαβαίνουν την ανθρωπιστική, την κοινωνική, την εθνική καταστροφή που προκαλούν. Ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ από το βήμα της περιφερειακής συνδιάσκεψης του κόμματός του, με αφορμή τις τρέχουσες εξελίξεις, διεμήνυσε ότι ήρθε η ώρα που πρέπει να τελειώσει το δράμα που ζει η χώρα, επισημαίνοντας πως αυτό αποτελεί αίτημα εθνικό, κοινωνικό, καθολικό. Παράλληλα, είπε ότι με τα δημοκρατικά όπλα θα δοθεί μάχη για να φύγει αυτή η κυβέρνηση και να βρεθεί στο προσκήνιο ο λαϊκός παράγοντας με την επιθυμητή πορεία του. Ο δρόμος που προτείνουμε δεν είναι σπαρμένος με ροδοπέταλα. Ο δρόμος της αντίστασης, της ανατροπής, της ρήξης, της αλλαγής είναι ο μόνος δρόμος που μπορεί να βγάλει τη χώρα και τους ανθρώπους από το φαύλο κύκλο της απόγνωσης. Την ανάγκη συνεννόησης για το πρόσωπο του Προέδρου της Δημοκρατίας και της εκλογής του υπογράμμισε από τα Χανιά ο Πρόεδρος της Βουλής Ευάγγελος Μεϊμαράκης. Ο κύριος Μεϊμαράκης, προσερχόμενος στο Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών Μελετών, Ελευθέριος Βενιζέλος, απαντώντας σε ερώτηση δημοσιογράφου, δήλωσε: «Πράγματι πιστεύω ότι σε μια περίοδο που όλα τα θέματα είναι πολύ ανοιχτά,
και υπάρχει ένα πολύ μεγάλο παζλ αβεβαιότητας στο εσωτερικό και στο εξωτερικό, όπως είναι τα οικονομικά θέματα με το πρόγραμμα, με τις συζητήσεις που γίνονται, όπως είναι τα εθνικά θέματα με τα ελληνοτουρκικά, την άγωνη ζώνη, το κυπριακό και τις ταραχές στην περιοχή μας, τα θεσμικά θέματα όπως η αναθεώρηση του συντάγματος, και για όλα αυτά πρέπει να δοθούν απαντήσεις και λύσεις εκλογές, οι οποίες μπορούν να προκληθούν από την εκλογή Προέδρου της Δημοκρατίας. Άρα το μεγάλο κομμάτι του παζλ της αβεβαιότητας είναι η εκλογή Προέδρου της Δημοκρατίας, η οποία δυνατίζει πάρα πολύ και τη δική μας διαπραγματευτική θέση. Και κοινοβουλευτικά, και ταυτόχρονα πιστεύω ότι αν η χώρα τελικά εκλέξει πρόεδρο, θα έχει ένα θεσμικό συνομιλητή και με τους έξω και με τους μέσα, νεοεκλεγέντα και σύμβολο εθνικής ενότητας, ομοψυχίας, ενότητας του λαού μας. Πιστεύω λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή είναι απαραίτητο, είναι αναγκαίο, προέχει να συνεννοηθούμε στο όνομα του Προέδρου της Δημοκρατίας και της εκλογής του, και όλα τα άλλα μπορούν να συζητηθούν. Απευθύνομαι λοιπόν και στους πολίτες και στους βουλευτές. Να σκεφτούμε ότι θα πρέπει να μην οδηγηθούμε σε εκλογές χωρίς εκλογή Προέδρου Δημοκρατίας, διότι θα είναι πάρα πολύ αδύνατη θεσμικά η θέση της χώρας. Ο Γενικός Γραμματέας της Κοινοβουλευτικής Ένωσης του ΚΚΕ, Δημήτρης Κουτσούμπας, σε παρέμβαση του στην προσυνεδριακή συνδιάσκεψη Κεντρικής Μακεδονίας της ΚΝΕ, ανέφερε πως επιβεβαιώνεται ότι και σε συνθήκες βαθιάς οικονομικής καπιταλιστικής κρίσης και στη φάση της οποίας καπιταλιστικής ανάκαμψης με τα πρωτογενή πλεονάσματα, τα αντιλαϊκά μέτρα δεν έχουν τελειωμό. Όλα τα μείγματα διαχείρισης που προτείνουν οι εταίροι Κομισιόν, Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, ΔΝΤ και οι συνεταίροι τους στην κυβέρνηση και στην αξιωματική αντιπολίτευση είναι από χέρι κόντρα στα λαϊκά συμφέροντα, αφού το μόνο που με συνέπεια υπηρετούν όλοι τους είναι η ανταγωνιστικότητα και η κερδοφορία των μονοπωλιακών μνήμων, με το λαό να στενάζει περιμένοντας τις ερχόμενες εκλογές. Είπε προσθέτοντας ότι εκλογές που δεν πρόκειται να λύσουν αυτό το ουσιαστικό πρόβλημα, τη στιγμή που η διεκδίκηση, η αλληλεγγύη, ο αγώνας, η λαϊκή συμμαχία, η ανάπτυξη και η αναζωογόνηση του εργατικού λαϊκού κινήματος, που έπρεπε να αποκτήσουν τη μέγιστη προτεραιότητα, είναι ακόμη πίσω εξαιτίας των εμποδίων που βάζουν οι άλλες πολιτικές δυνάμεις και οι συμβιβασμένες συνδικαλιστικές ηγεσίες. Σύμφωνα με πληροφορίες, η Ολομέλεια του Ελεγκτικού Συνεδρίου, σε διάσκεψη και κλεισμένων των θυρών, έκρινε αντισυνταγματικές τις αναδρομικές περικοπές των συντάξεων των ενστόλων όλων των σωμάτων, των πανεπιστημιακών καθηγητών, των γιατρών του ΕΣΥ. Ειδικότερα, η Ολομέλεια έκρινε αντισυνταγματική, παράνομη και αντίθετη στην Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου την κυβερνητική πράξη αναδρομικού περιορισμού των συντάξεων των στρατιωτικών που έγινε τον Αύγουστο. Μάλιστα, στην περίπτωση των συνταξιούχων ενστόλων, η Ολομέλεια του Ανωτάτου Δημοσιονομικού Δικαστηρίου, σχεδόν ομόφωνα, με 27 υπέρ και 2 κατά, αποφάνθηκε ότι ο νόμος 4093/2012, μεσοπρόθεσμο πλαίσιο δημοσιονομικής στρατηγικής 2013-2016, καταργήθηκε με το νεότερο πρόσφατο νόμο 4307/2014. Κατά συνέπεια, έκριναν οι σύμβουλοι του Ελεγκτικού Συνεδρίου ότι η κυβερνητική πράξη περιορισμού των συντάξεων δεν έχει νόμιμο έργο και είναι άνευ αντικειμένου. Τελικά, το Ελεγκτικό Συνέδριο ακύρωσε την κυβερνητική απόφαση που μείωσε το ύψος των συντάξεων και διαβίβασε απευθείας στο Γενικό Λογιστήριο του Κράτους εντολή για άμεση αναπροσαρμογή των συντάξεων στα 1 Αυγούστου 2012 επίπεδα. Κατόπιν αυτών, το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους θα αναπροσαρμόσει τις συντάξεις των στρατιωτικών στα επίπεδα του 2012. Παράλληλα, το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους, σύμφωνα με το πνεύμα της δικαστικής απόφασης, θα επιστρέψει στους συνταξιούχους ενστόλους τα ποσά των συντάξεών τους που παρακρατήθηκαν μέχρι τώρα. Κρατώντας πανό και φωνάζοντας συστήματα υπέρ της αναγνώρισης των σύρων μεταναστών ως προσφύγων και της ελεύθερης μετακίνησής τους στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κινήσεις πολιτών μαζί με μετανάστες πρακτήσαν νωρίς το απόγευμα συγκέντρωση και πορεία στο κέντρο της Αθήνας, προκειμένου να εκφράσουν τη συμπαράστασή τους
στους Σύρους πρόσφυγες που κάνουν για 7η ημέρα απεργία πείνας στην πλατεία Συντάγματος. Οι συγκεντρωμένοι κατευθύνθηκαν προς τα προπήλαια, από που μέσω της οδού Σταδίου επέστρεψαν στο Σύνταγμα για να βρεθούν δίπλα στους απεργούς πείνας. Λίγο νωρίτερα οι συγκεντρωμένοι συναντήθηκαν με την ικανοκίνητη πορεία αλληλεγγύης